λοιπόν. Τα νέα έχουν να κάνουν πιο πολύ με το coaching as a science. Το θέμα του conference ήταν theory meets practice. Όπως έχετε δει, όπως ξέρετε, τουλάχιστον όσοι ασχολείστε καιρό με το coaching, ένα μεγάλο κομμάτι δικό μας είναι το practice. Έχουμε ένα θεματάκι με το theory σε επιστημονικό επίπεδο. Δεν έχει έρθει με τον τρόπο τον οποίο θέλουμε ακόμα στην Ελλάδα, για να αναγνωρίσουμε ακόμη περισσότερο στο διεθνές, στον κόσμο της Ελλάδας, συγγνώμη κιόλας, αν δεν είναι κάτι γραμμένο και δύσκολο. Οπότε όταν γύρισα, είδα ότι πολλά εργαλεία και τεχνικές χρησιμοποιούνται, θέλουν μετάφραση σε επιστημονικό επίπεδο για να μπορούμε να το περάσουμε ίσως σε μια ακαδημαϊκή πλευρά, όπως κάνουν και στο εξωτερικό, και να μπορούμε όλο αυτό να το χρησιμοποιήσουμε και εμείς απέναντι στον κόσμο που ακόμα αναρωτιέται πολλές φορές τι είναι το coaching και εμείς ως coaches θέλουμε να τους μεταφέρουμε. Επί τροχάδιν, λοιπόν, γιατί ο χρόνος είναι λίγος, θέλω να σας μεταφέρω από την ομιλία που έκανε ο Τόμος Τσαμόρο Πρέμουζικ, ο οποίος είναι ψυχολόγος. Θα διαβάσετε μέσα στο ICF Advanced του 2015 τα βιογραφικά τους. Μία ερώτηση ανάμεσα στις πολλές που κάνουμε εμείς ως coaches σε σχέση με το coachability. Coachability or coachability. Η ικανότητα του client μας να κατανοήσει, να μας ακολουθήσει το coaching, ή πολλές φορές και η ικανότητά μας ως coach να κατανοήσουμε την κατάσταση στην οποία είναι ο πελάτης μας για να μπορέσουμε εμείς να τον εξυπηρετήσουμε. Μήπως τελικά, αυτό που ανέφεραν και οι προηγούμενες ομιλήτριες, δεν είμαστε εμείς σε θέση να κατανοήσουμε την κατάσταση του πελάτη για να μπορέσουμε να τον αντιμετωπίσουμε και να τον στηρίξουμε στις αποφάσεις τους. Οπότε θέλουμε και εμείς στο ability μας μια αλλαγή μέσω τεχνικών και θεωρίας πλέον. Αυτά μας μετέφερε ο κύριος Πρέμουζικ. Από τον κύριο Doug Selby είχαμε κάτι ανάλογο με αυτό που ανέφερε προηγουμένως η κυρία Γιαχαλή, πώς το mindfulness βοηθάει, η συνειδητότητα, ας το μεταφέρω, βοηθάει ή περιορίζει τις αντιδράσεις στο σώμα μας. Στο πώς το σώμα μας βγάζει τελικά όλη αυτή τη διαδικασία που έχουμε ως άνθρωποι. Και αν μπορούμε αυτό πραγματικά ή με ποιον τρόπο να το αλλάξουμε. Έχουμε λοιπόν μια διαδικασία από interpretations, αλληλεπιδράσεις, emotions, filters and narratives. Όλη αυτή η περιγραφική δραστηριότητα έγκυται μέσα σε ένα gel bar, σε ένα γυάλινο βάζο από πάνω που κλείνει, και μας δίνει την ερμηνεία του ότι τελικά εμείς έχουμε τη δυνατότητα να ανοίξουμε αυτό το βάζο και να αλλάξουμε αυτά τα οποία θέλουμε να αλλάξουμε ή όχι. Και πότε και πώς αυτό θα μετατρέψει τη σωματική μας αντίδραση που βγαίνει απέναντι και στον εκάστοτε πελάτη. Και τελευταίο, αν και πήρα τους ομιλητές που τους παρακολουθήσαμε εμείς αντίθετα, ήταν αυτά που μετέφερε ο Πίτερ Χόκινς για το supervision των coaches. Όσοι είσαστε coaches, να ρωτήσω αν κάποιος από τους coaches εδώ έχει supervisor. Τέλεια, πάρα πολύ καλά, άρα είμαστε και εμείς στο βήμα. Supervisor, λοιπόν, είναι κάτι ανάλογο με αυτό που έχουν οι ψυχολόγοι και οι ψυχοθεραπευτές εδώ στην Ελλάδα. Είναι γενικά μια πιο δύσκολη έννοια να την δεχτούμε. Παρ' όλα αυτά, για την έννοια του supervisor, είναι αυτός που είναι δίπλα μας, shoulder by shoulder, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα θέματα του client. Και είναι απολύτως απαραίτητος αμέσως μετά από τον mentor. Η ερώτηση του Peter Hawkins, που ήταν και η σημαντικότερη στο πώς, τέλος πάντων, να μεταφέρουμε όλο αυτό το practice, να το κάνουμε θεωρία και να έχουμε αποτέλεσμα, ήταν ίσως πιο απλή ή ίσως τελικά κάτι που σκεφτόμαστε, αλλά δεν θέλουμε να σκεφτούμε, να παραδεχτούμε ότι το σκεφτόμαστε. Τι μπορούμε να κάνουμε
ο καθένας μας μοναδικά, από αυτά που χρειάζεται ο κόσμος αύριο. Τι θα αφήσουμε σαν legacy, σαν κληρονομιά, στη γενιά που έρχεται αύριο και έχει να αντιμετωπίσει πολύ περιορισμένους πόρους, αλλά πολύ πιο έντονες ανάγκες και πολύ μεγαλύτερες εξειδικεύσεις για να διαχειριστεί, πολύ μεγαλύτερες απαιτήσεις για να απαντήσει σε αυτές. Είναι ένα ερώτημα που ίσως θα πρέπει να δουλέψουμε επάνω του, όλοι μας, για να μπορέσουμε να έχουμε αυτό που λέμε έναν καλύτερο κόσμο, ένα καλύτερο αύριο για τα παιδιά μας. Αυτά έχω τα λίγα να σας μεταφέρω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.